Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίο και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας φιλάνθρωπε δόξα. Αδερφοί μου, με τη βοήθεια του Θεού μας και διαπρεσβειώντας υπεραγίας Θεοτόκου και του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου, εξιώθημε να εισέλθουμε εις έναν νέον χρόνο. Αυτό όμως, να έχουμε υπόψη μας, είναι και κάτι το οποίο πρέπει να το λάβουμε σοβαρός υπόψη, ότι ο κόσμος διερχόμενος από μία γέφυρα η οποία τον μεταφέρει από την παρούσα ζωή εις την μέλουσα ζωή, πλησιάζομαι κάθε μια μέρα που περνά προς την γέφυραν αυτήν. Δηλαδή ο άνθρωπος, εφόσον έχει γεννηθεί στον κόσμο αυτόν, θα φύγει από τον κόσμο αυτό, θα μεταφερθεί από τον κόσμο αυτό, θα μετατεθεί. Βρισκόμεθα σε αυτόν τον κόσμο και μετατιθέμεθα εις τον αιώνιον κόσμο, τον αληθινόν κόσμο, ώστε ελιγόστευσεν η ζωή μας κατά έναν χρόνο και εισερχόμεθα εις τον νέον τον καινούριο χρόνο, και εύχομαι ο Πανάγαθος Θεός να μας αξιώσει να περάσουμε τον χρόνο αυτόν πνευματικών, όχι σαρκικών, αλλά πνευματικών χρόνων. Πνευματικός χρόνος σημαίνει τούτο, ότι ο κάθε ένας από εμάς πρέπει να προσπαθήσει να αποθάνει, να γίνει νεκρός, να νεκρωθεί, η αμαρτία να μην έχει καμία θέση επάνω εις των νεκρών, όπως ακριβώς συμβαίνει με τον νεκρόν ο οποίος είναι μέσα εις το φέρετρο. Εκεί δεν μιλά, δεν βλέπει, δεν ακούει, δεν περπατεί, δεν κινεί τα χέρια. Έχει νεκρωθεί, έφυγε η ψυχή από μέσα εις το σώμα και έμεινε νεκρός ο άνθρωπος. Λέγει ο Απόστολος Παύλος, δια να γίνετε, λέγει, παιδιά του Θεού, πρέπει να γίνετε νεκροί τη αμαρτία. Δηλαδή η αμαρτία να μην έχει πέραση, όπως δεν περνά εις τον νεκρόν, κατά τον ίδιο τρόπο να μην περνά ούτε και σε εσάς η αμαρτία. Και ο άνθρωπος, αφού νεκρωθεί τη αμαρτία, τότε ζει κατά Χριστόν, τότε μόνον ζει κοντά στο Θεό. Εάν όμως τα μέλη του, η διάνοια του, τα μάτια του, η καρδιά του, ολόκληρο το σώμα του εργάζεται τη αμαρτία, δηλαδή είναι δοσμένος στην αμαρτία, δεν είναι δοσμένος στο Χριστόν. Για να έχουμε όμως αυτήν την πνευματική πρόοδο, πρέπει να γνωρίζουμε ένα πράγμα. Στη ζωή μας ο Πανάγαθος Θεός μας έδωσε ένα λιμάνι πνευματικό στο οποίο καταφεύγουμε για να ζήσουμε. Το λιμάνι αυτό το δημιούργησε ο ίδιος με το αίμα του. Σταυρώθηκε επάνω στο σταυρό, έχισε το αίμα του και το δημιούργησε, το έπλασε, το ανοικοδόμησε.
Το λιμανάκι αυτό είναι η Εκκλησία, μέσα στην οποία ακριβώς καταφεύγουν οι πιστοί για να σωθούν. Εκτός της Εκκλησίας δεν υπάρχει σωτηρία. Μέσα στην Εκκλησία σώζεται ο άνθρωπος, αλλά υπάρχει κάτι το οποίο είναι και αυτό σοβαρό, ότι ο πλήστος κόσμος, εισερχόμενος εντός της Εκκλησίας, δεν γνωρίζει τι γίνεται μέσα στην Εκκλησία. Εάν ερωτήσεις έναν άνθρωπο και του απευθύνεις το ερώτημα, εκκλησιάζεσαι? Απαντά ναι. Δεύτερο ερώτημα, την Κυριακή ημέρα κατά την οποία εκκλησιαζόμαστε, πόσα Άγια Ευαγγέλια ακούεις και πόσα αποστολικά αναγνώσματα ακούεις? Οι περισσότεροι των ανθρώπων δεν θα απαντήσουν, διότι δεν γνωρίζουν τι γίνεται μέσα στην Εκκλησία. Να έχουμε δε υπόψη ότι η Εκκλησία μας όταν λειτουργεί, γίνεται η γέννηση του Χριστού, γίνεται η σταύρωση του Χριστού, γίνεται η ταφή του Χριστού, γίνεται η Ανάσταση του Χριστού. Αυτή όλη η εικόνα την οποία σας έδωσα είναι αυτό το θείο δράμα, το οποίο επέχθη στο πρόσωπο του Κυρίου μας δια να μας σώσει. Δεν έγινε το μία φορά. Όταν ήρθε ο Χριστός στην γη, έζησε με εκείνον τον κόσμο που τον έβλεπαν όπως βλέπουμε εμείς ο ένας τον άλλο. Έφυγε όμως ο Χριστός και βλέπουμε εμείς το ίδιο πρόσωπο του Χριστού μας, αλλά νοερός τώρα, πνευματικός, δια των οφθαλμών της ψυχής. Τότε εκείνοι είδαν τον Θεόν μπροστά τους, δεν τον αγάπησαν, τον εσταύρωσα. Εμείς όμως βλέπουμε εκείνη όλη την ιστορία η οποία επέχθη επάνω στον πλανήτη της γης και πιστεύουμε στον Χριστό μας ότι αυτός, αφού εθυσιάστη δια μας, θα μας σώσει και θα μας πάρει στη βασιλεία του την επουράνια. Αυτήν όμως την εικόνα την οποία ο κόσμος τότε, ο εβραϊκός λαός, έπαιξε στο πρόσωπο του Κυρίου μας, αυτήν την εικόνα την οποία προβάλλει μπροστά μας η Εκκλησία μας, είναι το ίδιο το οποίο γίνεται τότε. Και μέσα στην Εκκλησία μας εισερχόμενοι ευρίσκουμε εκείνην όλη την ακολουθία η οποία ακριβώς αναπαρίσταται η ταπείνωση του Χριστού μας και η ένδοξος Ανάστασης του Χριστού μας. Και η Εκκλησία μας, δια να μην λησμονήσουμε αυτό το οποίο γίνεται, μας έδωκε όλη την ακολουθία της, την οποία όμως πρέπει να γνωρίζουμε. Δεν την γνωρίζουμε όμως. Το ερώτημα κάθε Κυριακή που ερχόμεθα στην Εκκλησία, ακούμε το ίδιο Ευαγγέλιο, ακούμε το ίδιο αποστολικό ανάγνωσμα, ακούμε την ίδια ψαλμοδία? Όχι. Κάθε Κυριακή αλλάζει και η ψαλμοδία, αλλάζουν και τα Ευαγγέλια, αλλάζουν και τα λόγια της Εκκλησίας. Δι' αυτόν τον λόγο πρέπει να γνωρίζουμε ότι την Κυριακή αναγινώσκονται 2 Ευαγγέλια και ένα αποστολικό ανάγνωσμα. Τα 2 αυτά Ευαγγέλια, το πρώτο αναγινώσκεται στην ακολουθία του όρθρου. Η ακολουθία του όρθρου είναι μέχρι τη στιγμή εκείνης όπου ψάλλεται η δοξολογία εις τον Θεόν, δόξαση το δείξαντι το φως. Όταν τελειώσει η δοξολογία, τότε εισερχόμεθα στη Θεία Λειτουργία. Στη Θεία Λειτουργία έχουμε πλέον όλο το θεμέλιο της Κυριακής ημέρας και της κάθε μίας εορτασίμου ημέρας, είτε ονομάζεται δεσποτική εορτή, δηλαδή που αναφέρεται στο πρόσωπο του Δεσπότου Χριστού, είτε θεομητορική εορτή,
που αναφέρεται στο πρόσωπο της Θεομήτωρος της Παναγίας μας, της Μητέρας του Θεού. Κάθε Κυριακή λοιπόν έχουμε δύο Ευαγγέλια. Το πρώτο Ευαγγέλιο του όρθρου φέρει το όνομα Εωθηνών Ευαγγέλιο. Τι σημαίνει τούτο? Εωθηνών Ευαγγέλιο σημαίνει ότι όταν ο Χριστός μας ετάφη εις τον τάφον του, υπήρχαν μερικές ψυχές οι οποίες έφεραν το όνομα μυροφόρες και Απόστολοι. Οι Απόστολοι δεν τους βλέπουμε να κινούνται την ημέρα εκείνη, ημιμόνον βλέπουμε να κινούνται οι μυροφόρες κόρες πρώτες και μετά να παρακινούν τους Αποστόλους να κινηθούν και εκείνοι για να ειδούν την Ανάσταση του Χριστού μας. Επειδή όμως όλα τα λόγια αυτά αναφέρονται πρωί-πρωί την ημέρα της Κυριακής, δι' αυτόν τον λόγο ονομάζονται και Εωθηνά Ευαγγέλια, δηλαδή που αναφέρονται στο λίαν πρωίν, εκείνο το πρωινό το οποίο ο Χριστός μας δεν είναι το πλέον μέσα στον τάφο, αλλά ανεστήθη και εφανερώθη πρωί-πρωί εις τα μυροφόρους γυναίκας. Δι' αυτό ονομάζονται και τα Ευαγγέλια αυτά Εωθηνά. Εωθηνών Ευαγγέλιο λοιπόν και Ευαγγέλιο της Θείας Λειτουργίας είναι διαφορετικό κάθε Κυριακή, κάθε Θεία Λειτουργία της Κυριακής, όχι εις τας θεομητορικάς, όχι εις τας δεσποτικάς εορτάς. Εκείνες έχουν άλλη ακολουθία. Η ακολουθία η οποία γίνεται κάθε Κυριακή έχει και τούτο το γνώρισμα, ότι κάθε Κυριακή δεν λέμε τους ιδίους ήχους, αλλά έναν ήχο κάθε Κυριακή. Πρώτος ήχος μέχρι τον 8ο ήχων, δηλαδή 8 ήχους έχουν ψάλλουμε την Κυριακή ημέρα. Προσέξτε, θα σας απαριθμίσω και εσείς τα γνωρίζετε όμως αφού μελετάτε και στο σπίτι σας. Δεν θα σταθείτε τώρα εις αυτά τα οποία θα σας πω, διότι δεν θα τα ενθυμίσετε. Χρειάζεται κόπος πολύς για να τα ενθυμηθείτε, να τα μελετήσετε, ούτως ώστε ερχόμενη την Κυριακή ημέρα στην Εκκλησία να γνωρίζουμε ότι είναι Κυριακή ημέρα και σήμερα είναι αυτός ο ήχος. Διότι δεν θα καθίσουμε εμείς να πούμε, ξέρεις, σήμερα εσείς που έρχεστε στην Εκκλησία έχουμε τον πρώτον ήχο ή τον δεύτερον ήχο ή τον τρίτον ήχο. Ο πρώτος ήχος, το γνώρισμα του πρώτου ήχου είναι την ώρα κατά την οποία ο ιερεύς και ο ψάλτης συνεργάζονται εις την πρώτη έξοδο του Κυρίου μας. Δηλαδή όταν ο Χριστός εγεννήθη στην γη ή το η γέννησής του, αλλά προτού έρθει η σταύρωση του Κυρίου μας, ο Χριστός μας στη Θεία Λειτουργία εμφανίζεται ως είσοδος εις τον κόσμο με την είσοδο του Ιερού Ευαγγελίου. Όταν ο ιερεύς κρατάει στα χέρια του το Ιερόν Ευαγγέλιο και έρχεται μία λιτανία μέσα στην Εκκλησία από την βορείαν πύλη και εισέρχεται εντός του Ιερού Ναού από την ωραίαν πύλη, αυτό συμβολίζει την είσοδο του Χριστού εις τον κόσμο. Εισήρθε ο Χριστός εις τον κόσμο και επειδή η Εκκλησία συμβολίζει τον κόσμο ολόκληρο, εκείνο σημαίνει την εμφάνιση του Χριστού μας πλέον, την είσοδο του Χριστού μας εις τον κόσμο, για να σώσει τον κόσμο, για να αρχίσει το κήρυγμά του, για να γνωριστεί από τον κόσμο ότι είναι ο σωτήρας όλου του κόσμου. Όταν βγαίνουν τα Άγια συμβολίζει τούτο, ότι ο Χριστός μας συνελήφθη δέσμιος από τους στρατιώτας των
γραμματέων και των Φαρισαίων. Δεμένος πλέον εισέρχεται δια να θυσιαστεί. Την ώρα που βγαίνουν τα Άγια δεν είναι μικρό πράγμα. Εκεί όλος ο κόσμος συμβολίζει εκείνον τον κόσμο ο οποίος ήταν απέναντι του Χριστού μας και σχημάτισαν δύο σειράς ανθρώπων, δεξιά και αριστερά, προηγούμενοι και επόμενοι, και εφώναζον εκείνα τα λόγια τα φοβερά: Άρον, Άρον, σταύρωσον αυτόν, ένοχος θανάτου εστί. Και ο Χριστός μας εισερχόμενος μέσα εις το πάθος του συμβολίζει την είσοδον εκείνην των Αγίων και αχράντων μυστηρίων. Δηλαδή όταν ο ιερεύς κρατά στο χέρι του το Άγιο Ποτήριο και το Άγιο Δισκάριο, επάνω στο Άγιο Δισκάριο είναι ο Χριστός μας και μέσα στο Άγιο Ποτήριο είναι το αίμα του. Ο ίδιος ο Θεός εισέρχεται πλέον δια να σταυρωθεί, να ταφεί, να αναστηθεί. Μέσα σε αυτά τα δύο γεγονότα, μετά όταν εισέρθει ο ιερεύς εντός του Ιερού Ναού, αμέσως ψάλλεται το τροπάριο του ήχου. Ο πρώτος ήχος, το τροπάριό του είναι του λίθου σφραγισθέντος υπό των Ιουδαίων και στρατιωτών φυλασσόντων το άχραντον σουσών. Ανέστης τριήμερος σωτήρ, δωρούμενος στο κόσμο την ζωή. Συνεχίζει το τροπάριο και από αυτό το τροπάριο εμείς θα ξέρουμε ότι η Κυριακή, η οποία οικούστη το τροπάριο αυτό, είναι του πρώτου ήχου. Την επομένη Κυριακή δεν θα ακούσουμε το ίδιο τροπάριο, διότι την επομένη Κυριακή είναι ο δεύτερος ήχος. Ο δεύτερος ήχος έχει τα ειδικά του τροπάρια πάλι, τα αναστάσιμα τροπάρια. Ο δεύτερος ήχος, μετά από την είσοδον εκείνη την οποία ακριβώς ο ιερεύς κάνει με το Ευαγγέλιο στο χέρι, όχι με το Άγιο Ποτήριο και με το Άγιο Δισκάριο, αλλά με το Ευαγγέλιο που προηγούνται τα παιδιά τα οποία είναι στην εκκλησία με τα εξαπτέρυγα, με τις λαμπάδες, διότι τα εξαπτέρυγα εξέρχονται κατά την ώρα όπου ο Χριστός μας εισέρχεται στο πάθος του, δηλαδή στην μεγάλη είσοδο, και αυτή ονομάζεται μικρά είσοδος. Στην μικρά είσοδο εισέρχεται στον κόσμο ο Χριστός, στην μεγάλη είσοδο εισέρχεται στο πάθος του. Αφού εισέρθει λοιπόν ο ιερεύς στη μικρά είσοδο μέσα στο ιερό βήμα, ψάλλεται τότε το τροπάριο του δευτέρου ήχου. Είμαστε στο δεύτερο ήχο. Ο δεύτερος ήχος έχει τούτα τα λόγια: «Ότε κατήλθες προς τον θάνατον, η ζωή ή αθάνατος, τότε τον άδεινε νέκρωσας τη αστραπή της θεότητος». Και συνεχίζει το τροπάριον αυτό. Να ξέρουμε όμως όταν ακούσουμε αυτό το τροπάριον ότι ο ήχος που ψάλλεται είναι ο δεύτερος ήχος. Να μην νομίσουμε ότι όλα τα λόγια τα οποία λέγονται την Κυριακή είναι τα ίδια την επομένη Κυριακή. Την τρίτη Κυριακή. Την τρίτη Κυριακή έχουμε τον τρίτον ήχο. Ο τρίτος ήχος, μετά από την μικρά είσοδο, πάλι ο ιερεύς και οι ψάρτες ψάλλουν το «Εφρενέστο τα ουράνια, εφρενέστο τα ουράνια, εφρενέστο τα επίγεια, εφρενέστο τα ουράνια». Όλα τα επίγεια και τα ουράνια να εφραίνονται, διότι αυτή η λέξη εφρενέστο σαν εφρενέστο η γη, εφρενέστο σαν τα ουράνια, εφρενέστο σαν τα επίγεια, όλα αυτά είναι εκείνη η φράση την οποία αναφέρει ως είσοδον του τροπαρίου του ο τρίτος ήχος. Ερχόμεθα στον τέταρτον ήχον. Ο τέταρτος ήχος έχει τούτο το τροπάριο, το φεδρόν της Αναστάσεως κήρυγμα, και όταν το ακούσουμε τούτο θα ξέρουμε ότι είναι ο τέταρτος ήχος. Προσέξτε τα αυτά, διότι μπορεί να σας κάνω μια ερώτηση εγώ στο ερχόμενο κήρυγμα και να σας πω: πέστε μου το τροπάριο του δευτέρου ήχου.
πέστε μου το τροπάριο του 4ου ήχου, για να μπορέσω με τον αγώνα τον οποίο κάνουμε όλοι μας να είμεθα ενεργά μέλη της Εκκλησίας, να μην είμεθα νεκρά μέλη της Εκκλησίας, να μην εισερχόμεθα μέσα στην Εκκλησία και να μην γνωρίζουμε τι γίνεται, πού πηγαίνει τώρα ο ιερεύς, τι λέει ο ιερεύς, τι λέγουν οι ψάρτες. Και επειδή ακριβώς δεν γνωρίζουμε, το αποτέλεσμα είναι ο περισσότερος κόσμος να κοιμάται, ο άλλος κόσμος να το μεταφέρει ο διάβολος δεξιά και αριστερά, και ούτω καθεξής να πηγαίνει ο καιρός μας χωρίς να έχουμε συμμετοχή στην Θεία Λατρεία. Δεν συμμετέχουμε, είμεθα άβουλα μέλη της Εκκλησίας, είμεθα νεκρά μέλη της Εκκλησίας. Αυτά τα νεκρά μέλη της Εκκλησίας όμως τι μπορεί να προσφέρουν? Ο νεκρός ο άνθρωπος δεν μπορεί να προσφέρει τίποτε. Εισερχόμεθα λοιπόν, αφού τελειώσουν οι 4 ήχοι, οι 4 Κυριακές, αρχίζουμε τώρα από την αρχή πάλι με μία φράση. Πλάγιος λέγει πρώτος. Πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Τώρα αρχίζουμε. Πλάγιος πρώτος, πλάγιος δεύτερος, βαρύς και πλάγιος τέταρτος. Πλάγιος πρώτος ήχος έχει το τροπάριο εκείνο το οποίο αναφέρεται ως αρχή στην ομοούσιον τριάδα των συνάναρχων λόγων πατρί και πνεύματι, των συνάναρχων λόγων, δηλαδή που έχει την ιδίαν αρχή με τον Πατέραν και το Άγιον Πνεύμα. Όταν ακούσουμε αυτό το τροπάριο, να έχουμε υπόψη μας ότι ο ήχος είναι ο πλάγιος πρώτος, ο πλάγιος δεύτερος την επομένη Κυριακή. Εδώ ο πλάγιος δεύτερος έχει την εμφάνιση των αγγέλων εις τον τάφο του Χριστού μας, αγγελικές δυνάμεις επί το μνήμε σου, και οι φυλάσσοντες απενεκρώθησαν. Και πηγαίνουμε στον βαρύν ήχο. Ο βαρύς ήχος είναι αυτός ο οποίος ακριβώς ο Πανάγαθος Θεός δια του θανάτου του εξαφάνισε τον διάβολον και τον θάνατον. Όταν ο Χριστός μας απέθανε και ετάφη, δεν υπάρχει πλέον θάνατος στον κόσμο, αλλά ζωή. Δεν υπάρχει πλέον θάνατος στον άνθρωπο που πιστεύει, αλλά ζωή. Ο θάνατος αγγίζει μόνο τον άνθρωπο ο οποίος δεν πιστεύει και δεν έχει κάνει τίποτε στη ζωή του για να σώσει την ψυχή του. Ο βαρύς ήχος έχει ακριβώς τούτα τα λόγια. Κατέλυσας το σταυρό σου των θάνατων, ενέωξας το ληστή των παράδεισων. Και πηγαίνουμε στον πλάγιον τέταρτον ήχον και τελειώνουμε τους 8 ήχους. Ο πλάγιος τέταρτος είναι εκείνος ο οποίος αναφέρει πάλι ότι ο Χριστός μας εταπεινώθη δι' εμάς τους ανθρώπους, ήρθεν στην γη για να μας σώσει. Και πώς αρχίζει το τροπάριο? Εξ ύψους κατήλθεν ο έσπλαχνος, ταφήν κατεδέξω τριήμερο, είναι ημάς ελευθερώσει από τον θάνατον και από την φθοράν και από την κόλαση. Και έτσι τελειώνουμε τους 8 ήχους, και ήθελα πολύ να έχετε πάντοτε το Σαββάτο το βράδυ την συνέκδημον εις το χέρι σας και να κοιτάζετε τον ήχον τον οποίον θα πούμε την επομένη ημέρα, να κοιτάζετε το Ευαγγέλιο, να κοιτάζετε τον Απόστολο, να κοιτάζετε την ακολουθία της Θείας και Ιεράς Λειτουργίας. Εάν μπορέσετε να αγοράσετε ένα βιβλιαράκι της Θείας και Ιεράς Λειτουργίας, είναι από τη ευλογημένη Βασιλεία του Πατρός έως το τέλος, αλλά βλέπεις όμως μέσα στο βιβλιαράκι, προσπαθείς να αναγινώσεις αυτά τα οποία υπάρχουν μέσα, τα οποία λέγει ο ιερεύς και οι ψάρτες, και έτσι είναι ένας άθλος, είναι ένα επίτευγμα εναντίον του διαβόλου, ο οποίος πολεμά να μας πάρει την διάνοιά μας για να μην είμαστε μέσα στην Εκκλησία. Στο παρόν γύρισμα, αδερφοί μου, θα κοιτάξουμε τώρα το πρώτο εωθινόν Ευαγγέλιο, να δούμε τι λέγει αυτό το Ευαγγέλιο και πώς ερμηνεύεται. Και όπως ο Μωυσής όταν θέλησε να ανέβει για να πάρει τις 10 εντολάς επάνω στο όρος Σινά,
προετοίμασε τον κόσμο να είναι καθαρός, να ετοιμαστεί 3 ημέρες προηγουμένως για να προσεγγίσει εκείνο το όρος, το Σινά, όπου επάνω εις αυτό θα εδίδεται ο νόμος, ο θεόγραφος νόμος, επάνω εις τας 2 πλάκας, οι 10 εντολές. Κατά τον ίδιο τρόπο και εμείς αυτή τη στιγμή θα παρακαλέσουμε τον Θεό μας να μας αξιώσει να δούμε τι λέγει αυτό το πρώτο εωθινό Ευαγγέλιο. Το καιρό εκείνο, λέγει, οι 11 μαθητές επορεύτησαν εις την Γαλιλαίαν εις το όρος ου ετάξατο αυτής ο Ιησούς. Εις την Γαλιλαίαν τους είχε τάξει ο Χριστός ότι μετά την Ανάστασή του θα συναντήσει τους μαθητάς. Και οι μαθητές τώρα, ενθυμούμενοι τους λόγους αυτούς, πορεύονται εις το όρος εκείνο της Γαλιλαίας. Και ο Κύριος επλήρωσε αυτήν την γλυκητά την επαγγελία την οποία είπε στους μαθητάς του και φανερώνεται εις το όρος εκείνο της Γαλιλαίας. Όταν αναστηθώ, λέγει, θα σας συνάξω εις την Γαλιλαία για να με ειδείτε. Εις την Γαλιλαία, εάν ενθυμίστε, είναι η θάλασσα της Τιβεριάδος, η θάλασσα εκείνη στην οποία ο Χριστός ευρήκε τους Αποστόλους του, τους ψαράδες και αγραμμάτους ανθρώπους, τους οποίους συνήθρισε και τους έκανε ειδικούς του Αποστόλους εις όλων των κόσμων. Και πρώτον εφάνει εις τας γυναίκας ο Χριστός μας εις των τάφων και είπεν εις αυτάς το χαίρετε. Έπειτα εφανερώθη εις τον Λουκάν και τον Κλεόπαν όταν επήγαιναν προς Εμμαούς. Έπειτα εφάνει εις τους 11 όταν ήσαν και κλεισμένοι μέσα εις το σπίτι εκείνον από τον φόβο των Ιουδαίων. Μετά ταύτα εφάνει και εις άλλους μαθητάς όπου εψάρευαν εις την Τιβεριάδον θάλασσα και ο Χριστός λέγει ότι εφάνει και επάνω εις 500 μαθητάς, αδελφούς μετά την Ανάσταση, οι οποίοι ακριβώς αριθμούνται και αυτοί ως όχι επίσημοι αλλά ανεπίσημοι Απόστολοι, και αυτούς όλους τους έστειλε ο Χριστός για να κηρύξουν το λόγο του εις όλο τον κόσμο. Δια την Γαλιλαία μόνον την εμφάνεια μας αναφέρει ότι ήταν αναγκαιότερη των άλλων και καθολικότερη από τις άλλες εμφανίσεις, επειδή αυτή διαλαμβάνει όλη την θεολογία της Αγίας Τριάδος. Τι είπε ο Χριστός στους μαθητάς του όταν τους ευρήκεν εις το όρος? Έδωκεν εις αυτούς την επαγγελία την μεγάλη της χάριτος του, δηλαδή ότι θα τους καταστήσει Αποστόλους, και τους είπεν ότι θα φύγετε, θα πορευτείτε εις όλο τον κόσμο, θα διδάξετε το Ευαγγελιό μου πάση τη χτίση, και εκείνος ο οποίος θα πιστέψει θα τον βαπτίζεται εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αυτό το Ευαγγέλιο, αδερφοί μου, αναγινώσκεται εις κάθε μίαν βάπτιση. Αυτό το πρώτο εωθινό Ευαγγέλιο αναγινώσκεται όταν βαπτίζομεν τα παιδιά μας και όταν βαπτιστήκαμε εμείς εις το όνομα της Αγίας Τριάδος. Του βαπτίσματος την παράδοση εδώ και είναι πάνω εις το όρος ο Χριστός, εις αυτό το πρώτο εωθινό Ευαγγέλιο το οποίο αναφέρεται και είναι γεγραμμένο από τον Ευαγγελιστή Μαθαίον. Η τετάρτη κατά σειράν φανέρωσης του Κυρίου και έδωσε την εξουσία εις τους Αποστόλους του για να γίνουν κήρυκες των εθνών ολοκλήρου του κόσμου. Τα εντολάς, τα δόγματα, τα απειλάς, τα οποία θα υπέφερον εις τον κόσμο διδάσκοντες το Ευαγγέλιο, τα αναφέρει όλα ο Χριστός και τα επαγγελίες του. Δηλαδή προετοιμάζει τους Αποστόλους ότι δεν είναι εύκολο το έργο το οποίο θα τους δώσει, αλλά είναι δύσκολο, και εγώ, λέγει, θα είμαι μαζί σας έως της συντελείας του αιώνος. Δηλαδή στον καθέναν από εμάς ο Χριστός μας δεν μας αποχωρίζεται, αλλά βρίσκεται κοντά μας, μας το υποσχέθηκε.
ιδούμε θυμώνυμοι πάσας τας ημέρας έως της συντελείας του αιώνος. Θα είναι κοντά μας ο Χριστός, φτάνει όμως να τον βλέπουμε. Εάν δεν τον βλέπουμε δεν είναι κοντά μας. Εάν τον βλέπουμε είναι πάντοτε κοντά μας ο Χριστός. Και εφάνει και εις άλλο μέρος ο Κύριος, το οποίο ακριβώς ο Πανάγαθος Θεός το αναφέρει και πάλι, διότι εφανερώθη αμέσως μετά την Ανάστασή του στη Μαρία τη Μαγδαληνή και στις μυροφόρους γυναίκας, οι οποίες έσκυψαν, εγωνάτισαν και προσκύνησαν τον Χριστόν. Εδώ είναι ακριβώς και ένα θέμα το οποίο διερωτάται κανείς, εάν την Κυριακή ημέρα επιτρέπεται να γονατίσουμε ή να μην γονατίσουμε. Οι μυροφόρες κόρες όταν αντίκρισαν τον Χριστό αναστάντα δεν ήταν Δευτέρα, ήταν Κυριακή. Και αν ο Χριστός απειγόρευε στις μυροφόρες να γονατίσουν, η Γαλιλαία είναι το όρος Σιγόρ, το όρος των ελαιών, είναι το Καρμίλιον όρος, είναι το όρος το Σιγόρ όπου κατέφυγε ο Λότ, είναι το όρος της Σαμαρίας όπου ήτο και τόπος των ειδόλων, εκεί ήτο κρυπτήριον των ειδόλων, και οι Σαμαρίτες προσκυνούσαν το όρος Σιγόρ εκεί, και ο Χριστός μας είπε ότι δεν προσκυνείται ο Θεός σε ένα μέρος, αλλά είναι πανταχού παρόν. Το Θαβόριον όρος επάνω στο οποίο μεταμορφώθηκε ο Χριστός μας και το οποίο είναι αφιερωμένο εκεί μέχρι σήμερα ως το όρος της μεταμορφώσεως, είναι και το Καρμίλιον όρος επάνω στο οποίο ανέβη ο προφήτης Ηλίας και εκεί κατέσφαξε τους ιερείς του Βάαλ. Και εισερχόμεθα λοιπόν από την Γαλιλαία και ερμηνεύεται το όρος αυτόν ότι είναι τόπος υψηλός, και ας βάλουμε στο νου μας πως είναι η Γαλιλαία και ούτως ο κόσμος στον οποίο πολλάκες οι άνθρωποι της αμαρτίας πίπτουν για να προσκυνήσουν τα είδωλα εκείνα τα οποία προσκυνούσαν οι Σαμαρίτες. Το όρος δε του βίου είναι η υψηλότερα κατάσταση στην οποία ο Δεσπότης Χριστός επάνω στο όρος εκείνο ανέβη για να δώσει στους μαθητάς του την ειδική του ευλογία και ενίκησε τον κόσμο και τον διάβολον, και ανέβη εις όρος υψηλών. Εκεί από την μία πλευρά μετεμορφώθη και από την άλλη πλευρά δίδει στους μαθητάς του αυτήν την εξουσία για να κηρύττουν τον νόμο του, το Ευαγγέλιο του, να βαπτίζουν, για να σώζεται ο κόσμος. Πρέπει να εξετάσουμε πώς τον προσκυνούν εκεί οι μαθητές. Όταν τον είδαν τον Χριστόν, λέγει ότι οι μισοί επίστευσαν, οι άλλοι δεν επίστευσαν. Οι άλλοι εδίστασαν, λέγει. Ακριβώς είναι ένα σημείο το οποίο πρέπει να το ερμηνεύσουμε, γιατί εδίστασαν οι μαθητές. Οι μεν τον είδαν και τον επροσκύνησαν ως Θεόν, οι άλλοι όμως εδίστασαν. Γιατί εδίστασαν? Διότι τους είπαν οι μυροφόρες χώρες ότι ανέστη ο Χριστός, και εκείνοι δεν επίστευσαν. Εκείνοι οι οποίοι επίστευσαν ήσαν ο Πέτρος, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης. Δι' αυτό λέγει οι μεν τον επροσκύνησαν, οι δε εδίστασαν. Και τους ήλεξε ο Χριστός, τους λέγει γιατί, λέγει, είστε ολιγόπιστοι? Σας είπαν οι μυροφόρες ότι με είδαν, λέγει, εσείς γιατί δεν επιστέψατε? Δι' αυτό ακριβώς το αναφέρει το Ευαγγέλιο, ότι οι μαθητές οι μεν τον επίστευσαν ως αναστάντα, οι δε εδίστασαν. Μετά την Ανάσταση ήτο η όψης του Δεσπότου αλλιώτικη, ήτο θαυμάσιος, ήτο λαμπρά, ήτο θεϊκή, ήτο αθάνατος. Δεν ήταν όπως προηγουμένως. Δι' αυτόν τον λόγο ο Θεός δεν παρουσιάζεται μετά την Ανάσταση ως παθητός Θεός, δηλαδή που πηγαίνει να αποθάνει, να σταυρωθεί για να μας σώσει. Έπαθεν αυτά
Και όταν ανεστήθη πλέον, το πρόσωπό του δεν ήταν όπως ήταν προηγουμένως, και σε αυτό το σημείο ακριβώς η Ανάσταση του Κυρίου μας δεν είχε πάντοτε την αυτήν όψιν όπως είχε πρώτου θανάτου του. Η Ανάσταση είναι εκείνη η οποία έλαβε κάλος, ευμορφία, μεγάλη θεϊκή μορφή, όπου έλαμψε υπέρ των ήλιων, και με τη αυτήν ευπρέπεια τον είδαν οι άγγελοι όταν ανέβαιναν στους ουρανούς. Ποιος είναι εκείνος όπου αναβαίνει από την γη με τη αυτή στολήν ωραιοτάτην και έντοξον, είπαν οι άγγελοι όταν ανέβαινε ο Χριστός μας μετά από την ανάληψη του στους ουρανούς. Αλλά είχε και ένα διακριτικό, ότι το φόρεμα του ήταν βουτυγμένο στο αίμα, και έλεγαν ποιος είναι αυτός ο ωραίος ανήρδεγη, ο όμορφος άνθρωπος, διότι μετέφερε μαζί του το ανθρώπινο σώμα, και το κάλος του Θεού δεν υπήρχε άλλο πάνω στην γη, διότι ήταν ο Θεός ο οποίος έπλασε όλο το κάλος του κόσμου και όλη την ομορφιά του κόσμου. Άρα εκείνος ο δημιουργός του κάλους μπορεί κανείς να συνειδητοποιήσει ποιον κάλος είχε το πρόσωπο του Θεού. Δι' αυτό όταν τον έβλεπαν οι άγγελοι να αναβαίνει, έμεναν με έκσταση. Ποιος είναι αυτός ο όμορφος, λέγει, ανήρ, ο νέος αυτός, ο οποίος ήταν εις ηλικία 33 ετών. Δεν είναι το γέρον ο Χριστός όταν ανέβη στους ουρανούς, δεν είναι το πεδίο, είτε εις το άνθος της ηλικίας του, και η ομορφιά του και το κάλος του ήταν τόσο μεγάλο, ούτως ώστε αναβαίνουν έμειναν εκστατικοί οι άγγελοι, βλέποντας το σώμα το ανθρώπινο να μεταφέρεται στην βασιλεία του Θεού. Με αυτήν την μορφή όπου εφάνει προς τους 3 στο όρος Σταβόρ, όπως εφάνει προς τους 11 σήμερον, ήταν η μορφή του Χριστού, την οποία ακριβώς μας παρουσιάζει εις μίαν μικράν εικόνα η μεταμόρφωσή του. Έλαμψε, λέγει, ως ο ήλιος τα δε φορέματα αυτού ως το φως. Ο Πέτρος, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης δεν εδίστασαν, αλλά έμειναν ακλόνητοι στην πίστη των, δια τούτο το ασύνηθες της μορφής όταν το είδαν οι 3 εκείνοι Απόστολοι, επίστευσαν εις τον Χριστόν, επροσκύνησαν τον Χριστόν, οι δε εδίστασαν. Οι άλλοι, οι οποίοι ακριβώς δεν είδαν όλη αυτήν την μεταμόρφωση του Χριστού μας, εδίστασαν, λέγει, και ελέγχθησαν από τον Χριστόν ως μη πιστεύοντες. Μη θαυμάζετε, λέγει, πως λάμπει το πρόσωπό μου όπως ο ήλιος, διότι δεν είναι το σώμα μου εις ασθένειαν της σαρκός όπως ήταν προηγουμένως, αλλά ο μεν άρχον του κόσμου τούτου, δηλαδή ο διάβολος, έχασε την εξουσία του που ετυραννούσε τον κόσμο και τον εβασάνιζε, και δόθη σε μέναν η εξουσία της κυριότητος όλης της χτίσεως, ως βασιλεύς όπου είμαι και δεσπότης πάσης της φύσεως. Αναφέραμε, αδερφοί μου, δια το βάπτισμα να υπάρχουν, να μαθητεύσουν όλα τα έθνη, να τους βαπτίζουν εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Πρωτήτερα από το πάθος τους έλεγε να μην υπάρχουν εις τα έθνη, αλλά να διδάσκουν μόνον εις τους Εβραίους. Τώρα τους αποστέλει εις όλα τα έθνη, εις όλον τον κόσμο, και από αυτήν την ευλογία την οποία ο Θεός έδωκε εις τους μαθητάς του, είχαμε και εμείς την ευλογία τη μεγάλη να έρθει ο Απόστολος Παύλος και να μας διδάξει τον Χριστόν ως άνθρωπον Θεόν, ο οποίος έπαθε, εσταυρώθη, ετάφη και ανέστη, και επιστέψαμε εις τους λόγους του Αποστόλου Παύλου και εξήλθαμε από την ειδωλολατρία και εισήλθαμε εις το φως του αληθινών, το οποίο φωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο. Πλην όμως, αδερφοί μου, το λυπηρόν είναι ότι αυτός ο κόσμος ο οποίος επίστευσε εις τον Χριστόν προσπαθεί να επανέλθει πίσω εις τα είδωλα με τις μαγείες και με τις αγιευτίες και με εκείνα τα οποία διδάσκουν αυτά τα μέσα τα οποία προβάλλουν εις τον κόσμο ως δήθεν την νεωτέραν ζωή. Δι' αυτό
Ήθελα πολύ να παρακαλέσω να είμαι προσεκτικοί, να μην πέσουμε εις τα είδωλα πάλι στον διάβολο, διότι ο κόσμος όλος κοίται προς το πονηρόν, και εμείς οι οποίοι ερχόμεθα στην Εκκλησία να προσέξουμε ιδιαίτερα ότι ο Χριστός μας έσωσε, μας δίδαξε δια του Αποστόλου Παύλου την αλήθεια και πρέπει να μείνουμε κοντά του έως το τέλος της ζωής μας. Και στο Θαβόριον Όρος εγνωρίστη η διαφορά των υποστάσεων της Αγίας Τριάδος. Πλην η ταυτότητα της ουσίας, δηλαδή η ομοτιμία, δεν εγνωρίστη φανερά όπως τώρα μετά από την Ανάσταση του Κυρίου μας. Εκεί επάνω στο Θαβόριον Όρος τον είδαν οι μαθητές και εκείνος τους έδειξε ότι δεν ήταν άνθρωπος μόνον αλλά και Θεός. Και όταν θα τον είδωσε, λέγει, σταυρούμενον, το μεν πάθος να νοήσουν, να το καταλάβουν, να το γνωρίσουν ότι ήταν εκούσιον πάθος. Δηλαδή μόνος του ο Θεός διάλεξε να αποθάνει για να μας ζήσει εμάς. Δεν είναι το δυνατόν ποτέ να εξαναγκάσει κανείς τον Θεό να σταυρωθεί, διότι μόνο ένα βλέμμα του Θεού εξαφανίζει τα σύμπαντα. Εκεί πώς κατεδέχθη ο Χριστός, εκουσίως ή ακουσίως? Εκουσίως λέγει, δηλαδή το ήθελε ο Θεός να σταυρωθεί, διότι αυτό το οποίο έκανε ο Χριστός ήταν εκείνο το οποίο θα έσωζε τον κόσμο, και το έκανε ο Χριστός και ετέλεσε το χρέος του απέναντι του ανθρώπου, και μένει τώρα ο άνθρωπος να τελέσει το ειδικό του χρέος. Ο Θεός κατέβηκε από τους ουρανούς, εσταυρώθηκε να μας σώσει, και εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε καθήκον να αγαπήσουμε τον Χριστό μας που εθυσιάστηκε δι' εμάς. Το βάπτισμα, το οποίο ακριβώς ή το νερό εις τάξην μήτρας, λέγει, λαμβάνεται, το δε πνεύμα εις τάξην Θεού όπου διαπλάσει το έμπριον. Δηλαδή όταν εισερχόμεθα μέσα στην κολυμβήθρα, εισερχόμεθα μέσα στην ταφή του Χριστού, εισερχόμεθα μέσα στην Ανάσταση του Χριστού, εισερχόμεθα όπως γεννόμεθα και εξερχόμεθα εις τον κόσμο. Και όπως γεννόμεθα από την μητέρα μας, τώρα γεννόμεθα από την μητέρα μας την άλλη, την πνευματική μητέρα, την κολυμβήθρα, την Αγία Κολυμβήθρα. Εάν, λέγει, κανείς δεν βαπτιστεί εξίδατος και πνεύματος, ουμή εισέλθει στην Βασιλεία των Ουρανών. Δι' αυτό και πάντοτε συμβουλεύω και επαναλαμβάνω τους ιδίους λόγους τους οποίους σας είπα κι άλλοτε. Μην αφήνετε τα μωρά σας αβάπτιστα για πολύ χρονικό διάστημα. Μην κάνετε ταξίδια με τα μωρά τα οποία είναι αβάπτιστα, διότι είναι φοβερό να αποθάνει ένα παιδί χωρίς να βαπτιστεί. Προσέξτε αυτά τα λόγια τα οποία σας λέγω, διότι πολλάκις ακούμε θανάτους, αδερφοί μου, ακούμε θανάτους που πεθαίνουν μωρά αβάπτιστα από δυστυχήματα ή από άλλα κακά. Τα μωρά σας όσο το δυνατόν, αν είναι δυνατόν, μόλις σαραντήσει το μωρό, να βαπτιστεί. Μην το αφήνετε περισσότερο. Ώσπου παρατείνετε την βάπτιση του μωρού, υπάρχει ο κίνδυνος να φύγει το μωρό μας αβάπτιστον από τον κόσμο τούτον, και αυτό είναι πλέον μια καταδίκη των γονέων αφόρητος. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός τονίζει και λέγει ότι πρόσεξε παιδί μου, λέγει, μη σου πεθάνει παιδί αβάπτιστο, διότι για σένα καλύτερο είναι να πάρεις ένα μαχαίρι και να σκοτώσεις, να σφάξεις, λέγει, 100 βαπτισμένους, παρά να σου πεθάνει ένα μωρό αβάπτιστο. Τα έλεγε απλά ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός για να τα καταλάβει ο κόσμος την σημασία την οποία έχει το βάπτισμα. Μεγάλη σωτηρία του ανθρώπου είναι το βάπτισμα. Εάν δεν βαπτιστεί ο άνθρωπος δεν σώζεται. Εάν δεν εισέλθει μέσα στο νερό και τη χάρη του Αγίου Πνεύματος δεν σώζεται. Δεν εισέρχεται στην Βασιλεία των Ουρανών.
μόνο, λέγει, εκείνος ο οποίος θα βαπτιστεί εξίδατος και πνεύματος εισέρχεται στην βασιλεία των ουρανών. Η ψυχή φωτίζεται αοράτως από το πνεύμα, αγιάζεται όπως το νερό το οποίο αγιάστη την στιγμή εκείνη με τα σευχάς. Και είπαμε κι άλλοτε ότι όλα τα σημεία τα οποία ο άνθρωπος ευρίσκεται εις απορία πρέπει να τα λύσει με την Αγία Γραφή. Ερευνάτε τα γραφάς και ευρύσετε την αλήθεια, και η αλήθεια ελευθερώσει εμάς. Εισερχόμεθα όμως σε ένα σημείο το οποίο λέγεται μυστήριο. Στο μυστήριο δεν δέχεται έρευνα. Το μυστήριο είναι αδύνατο να το ερευνήσεις. Το μυστήριο μόνον η πίστη το ερευνά και μένει μέσα στην ψυχή του ανθρώπου ως μυστήριο. Όταν βλέπουμε το νερό εκείνο το οποίο ο ιερεύς διαβάζει στην Αγία Κολυμβήθρα, δεν βλέπουμε τίποτε άλλο. Εάν βλέπαμε όμως το τι γίνεται τη στιγμή εκείνη, ακριβώς ο κόσμος θα έμενε σύντρομος. Όταν βλέπουμε το μυστήριο του γάμου και δεν γνωρίζουμε τι γίνεται, μόνο γελούμε μέσα στην εκκλησία και οχλαγωγούμε μέσα στην εκκλησία. Εάν βλέπαμε το μυστήριο εκείνο, την Αγία Τριάδα, τους αγγέλους και τους αρχαγγέλους, θα είμεθα άφωνοι, αδερφοί μου. Δεν θα ανοίγαμε το στόμα μας από τον τρόμο ο οποίος θα μας κατελάμβανε. Μην ξεχνάτε ότι ο προφήτης Ζαχαρίας, ο οποίος είδε τον άγγελον μέσα στο ιερόν όπου εφημίαζε το Άγιον Θυσιαστήριον, μόλις είδε τον άγγελο, λέγει, τότε έμεινε άφωνος και κοφός. Δεν είναι μικρό πράγμα τα μυστήρια, αδερφοί μου. Τα μυστήρια είναι εκείνα τα οποία δεν δέχονται έρευνα. Πώς γεννήθη ο Χριστός μας, πώς έγινε άνθρωπος ο Θεός, πώς βαπτίστη ο Θεός υπό του Ιωάννου του βαπτιστού μέσα στον Ιορδάνη, πώς εστράφησαν τα νερά του Ιορδάνου προς τα οπίσω, πώς η θάλασσα είδε τον Χριστόν και έφυγε, πώς όλα αυτά τα μυστήρια τα μεγάλα. Αλλά τι έχουμε? Είμεθα άνθρωποι όχι της βαθιάς πίστεως, αλλά της εξασθενημένης, της πίστεως η οποία ονομάζεται ανεμικιά πίστης. Ανεμικός λέγει, δεν έχει πάνω του ζωή. Αυτή η πίστη, αδερφοί μου, η ανεμικιά πίστη μας έχει και εμάς. Εάν πιστεύαμε, η πίστη μας θα μετακινούσε όρη. Αδερφοί μου, και ειδού εγώ με θυμώνυμη πάσα στα ημέρας έως της συντελείας του αιώνος, λέγει στο πρώτο νεοθινών Ευαγγέλιον. Γλυκεί το άγγελμα τούτο, χαρμόσυνον τάξιμον από τον Θεό. Και όταν ο Θεός τάζει κάτι, δεν το παίρνει πίσω. Όταν ο Θεός λέγει ότι θα είμαι πάντοτε μαζί σας, αυτό είναι και η πραγματικότητα. Ο Θείας, ο Φίλης, ο γλυκητάτης σου φωνής. Πόσο όμορφη γλυκιά φωνή είναι εκείνη η οποία μας είπε ο Χριστός μας. Ποιαν γλυκητά την φωνή μας είπεν? Ο Θείας, ο Φίλης, ο γλυκητάτης σου φωνής. Με θυμών γαρ αψευδός επιγγείλω έσαστε. Διότι μας υπεσχέσεις ότι θα είσαι πάντοτε μαζί μας. Και αυτό το πάντοτε μαζί μας, αδερφοί μου, είναι εκείνο το οποίο διώχνει και τους κόπους και τους πόνους και τους αγώνες και τον υδρότα και τις θυσίες τις οποίες κάνουμε. Διότι εις αυτόν τον κόσμο πρέπει να κουραστούμε για να αναπαυθούμε στον αιώνιον κόσμο. Εάν δεν έχουμε κούραση εις αυτόν τον κόσμο, να μην ζητούμε ανάπαυση στον αιώνιον κόσμο. Εάν δεν κουραστούμε εις αυτόν τον κόσμο, να μην περιμένουμε στον άλλον κόσμο να έβρουμε ανάπαυση. Μόνον εκείνος που κουράζεται αναπαύεται. Εκείνος που δεν κουράζεται θα κουράζεται έπειτα αιώνια μέσα στην κόλαση. Δι' αυτό πρέπει να προσέξουμε στη ζωή μας ότι το παν είναι μια κούραση σε αυτόν τον κόσμο. Από τη στιγμή κατά την οποία άρχισε να προσευχηθείς, πόση κούραση καταβάλεις, που ορμά ο διάβολος για να σου πάρει όλη την διάνοια και να σε μεταφέρει εις άλλους τόπους και εις εσχρούς τόπους και εις εσχρούς λογισμούς, εις τους εσχρότατους λογισμούς, ακριβώς επειδή ξέρει ο διάβολος τι αξία έχει η προσευχή. Και πρέπει να αγωνιζόμεθα, αδερφοί μου,
και ο αγώνας αυτός να εισέρχεται στην ατομική μας ζωή. Δεν θα πεις ψέμα, είναι μια κούραση. Δεν θα αδικήσεις, είναι μια κούραση. Δεν θα καταλαλήσεις τον αδερφό σου, είναι μια κούραση. Δεν θα κατακρίνεις τον αδερφό σου, είναι μια κούραση. Δεν θα αδικείς τον αδερφό σου με οποιονδήποτε τρόπο, είτε στην τιμή του είτε στην αξιοπρέπειά του. Πρέπει να είσαι πάντοτε μέσα σε έναν αγώνα, ο οποίος αγώνας θα σου φέρει και τον στέφανον της νίκης. Προσέχετε ότι δεν είπε να είναι μόνο έως το τέλος του κόσμου με αυτούς που επίστευσαν ο Χριστός και τότε θα χωριστεί από εμάς, αλλά θα είναι, λέγει, πάντοτε μαζί μας. Έως τούτο δεν είναι το έως της συντελείας του κόσμου, δεν είναι μέχρι ενός χρονικού διαστήματος, αλλά είναι μέχρι ότι υπάρχει κόσμος, θα είναι μαζί μας ο Χριστός και μαζί του θα μας πάρει στην βασιλεία του την εμποράνιο. Ενθυμηθείτε εκείνη την περίπτωση του Νόε, όταν έστειλε τον κόρακαν δια να ειδεί ο Νόε εάν εξηράνθη η γη από τα ύδατα. Έστειλε τον κόρακα, λέγει, και δεν επέστρεψε έως σου εξηράνθη η γη. Δηλαδή ποτέ του δεν επέστρεψε πίσω. Αυτό οι εχθροί του Χριστού το μεταφέρουν στην γέννηση του Κυρίου μας, ότι ο Χριστός είχε και άλλους αδερφούς, διότι εκείνο το εωσό του εγέννησε τον Χριστόν η Παναγία μας, το σταματούν ως χρονικό όριο και μετά, λέγει, από εκεί και πέρα και η Παναγία μας εγέννησε και άλλα παιδιά. Είναι αυτό το οποίο διδάσκουν οι αιρετικοί και προπάντων οι Γεχοβάδες. Και να το προσέξουμε τούτο το θέμα, διότι εκείνο το έωσό του δεν είναι χρονικό σε ένα σημείο, αλλά είναι στο παντελές. Ο Χριστός είπε ότι έχει αδερφούς και έχει συγγενείς και έχει πατέρα και μητέρα, μόνον εκείνους οι οποίοι τηρούν τον λόγο του και της εντολάς. Ώστε από τη στιγμή κατά την οποία τηρείς τα λόγια του Θεού, είσαι αδερφός του, είσαι συγγενής του, είσαι ο πατέρας του, είσαι η μητέρα του. Διότι του είπαν ότι ο πατέρας σου και η μητέρα σου και οι αδερφοί σου είναι έξω και σε περιμένουν. Και εκείνος απήντησε, πατέρας μου και αδερφοί μου και μητέρα μου και συγγενείς μου είναι μόνον όσοι τηρούν τα λόγια μου, όσοι τηρούν τα εντολάς μου. Αυτήν την μακαρίαν επαγγελία, αδερφοί μου, ας την έχουμε άγκυραν ελπίδος εις όλη μας τη ζωή. Και ο Χριστός, ο οποίος ανεστήθη εκ των νεκρών και ο οποίος μας έδωκε τα λόγια του και τα διαβάζουμε, μας έδωκε τη Θεία του και Ιερά Λειτουργία, μας έδωκε όλα τα οποία έχουμε ως μέσα σωτηρίας, ο Πανάγαθος Θεός θα είναι μαζί μας και θα μας κάνει κληρονόμους της εμπορανίου του Βασιλείας. Αυτήν την εμποράνιον Βασιλεία ήρθε να μας αξιώσει ο Θεός να την κερδίσουμε και να ζήσουμε μαζί του αιωνίως, αδερφοί μου. Και έτσι τελειώσαμε με τη βοήθεια του Θεού την ερμηνεία του πρώτου εωσινού Ευαγγελίου και στην επομένη σύναξή μας, στην επομένη μας συνάντηση θα ερμηνεύσουμε το δεύτερο εωσινό Ευαγγέλιο, ως ότου να τα απαριθμίσουμε, και είναι 11 εωσινά Ευαγγέλια, να τα γνωρίζουμε και να προετοιμαζόμεθα από την προηγουμένη ημέρα να τα ακούμε την επομένη.